Καλησπέρα σας. Χαίρομαι που σας βλέπω όλους στην όμορφη αυτή ενορία, στον Άγιο Δημήτριο, με τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Κεσαριανής Βύρονος και Ημιτού, Κυρίου Δανιήλ, ο οποίος με επιτρέπει και μου δίνει την ευχή του να κάνω αυτή την ομιλία ενώπιόν σας, με την ευγενική πρόσκληση του Πατρός Χριστόδουλου και των πατέρων του ναού αυτού. Είμαι κοντά σας για να πούμε μερικές απλές σκέψεις σχετικά με αυτό το θέμα. Όταν τα πράγματα δεν έρχονται ακριβώς όπως τα θέλεις. Δεν ξέρω αν σας ενδιαφέρει καθόλου αυτό το ζήτημα, αν σας αγγίζει μερικές φορές στη ζωή σας και αν αισθάνεστε κι εσείς ότι στη ζωή άλλα ήθελες και άλλα τελικά σου ήρθανε. Αλλιώς τα θέλεις τα πράγματα και αλλιώς εκτελήσονται. Το πιο ωραίο πάντως στη ζωή είναι ο άνθρωπος να απολαμβάνει αυτά που θέλει όπως τα θέλει. Δηλαδή, θες να παντρευτείς, να παντρεύεσαι έτσι όπως το θέλεις. Θες να έχεις χρήματα, να έχεις οικονομική άνεση. Θες να κάνεις παιδί, να μπορείς να κάνεις παιδί. Είσαι καλά. Θες να έχεις υγεία, να έχεις υγεία. Αυτό είναι η χαρά του ανθρώπου, όταν όλα του πηγαίνουν όπως θα το ήθελε. Έλαντε όμως που αυτό δεν γίνεται συνέχεια στη ζωή. Έρχονται καταστάσεις που μας ανατρέπουν όλα αυτά που θα θέλαμε να ζήσουμε, έρχονται απρόοπτες εξελίξεις στη ζωή, παντρεύεσαι και ξαφνικά βλέπεις ότι όλα αναποδογυρίζουν, αλλιώς τα περίμενες, αλλιώς τα βρήκες, περνάνε 7 μήνες, περνάνε 8 μήνες, δεν έρχεται το παιδάκι, διορίζεσαι σε μια δουλειά και μετά από λίγο καιρό σου λένε ότι πρέπει να απολυθείς, είχες λεφτά και ξαφνικά τα χάνεις και από πλούσιος γίνεσαι φτωχός. Πηγαίνω στο συσίτιο της Αρχιεπισκοπής μερικές φορές το χρόνο, όπως όλοι οι ιερείς της Αρχιεπισκοπής, πηγαίνουμε μερικές φορές το χρόνο και βλέπω ανθρώπους να έρχονται με την καμπαρδίνα τους και γυαλιά ηλίου το χειμώνα. Γιατί ντρέπονται οι άνθρωποι. Σου λέει, εγώ πριν λίγο καιρό ήμουν ένας ευκατάστατος άνθρωπος και όλα στη ζωή μου άλλαξαν. Και τώρα έρχομαι να πάρω εδώ ένα μικρό μπολάκι με ρύζι και ένα μπιφτέκι να φάω. Άλλαξε η ζωή του. Και αυτό σε κλονίζει. Κλονίζει την αξία σου. Κλονίζει την ελευθερία σου. Κλονίζει την προσωπικότητά σου. Λες, πού ήμουν και πού κατάντησα. Ποιος ήμουν και πώς έγινα. Γιατί αυτές οι ανατροπές. Γιατί αυτή η αξία μου να κλονίζεται τόσο έντονα. Γιατί να μην είμαι ελεύθερος, να κάνω αυτό που θέλω, να ζήσω όπως θέλω, να πάω διακοπές εκεί που θέλω. Ρώτησα μια κυρία, πού πήγες διακοπές φέτος, και μου λέει, έχω 3 χρόνια να πάω διακοπές. Δεν είμαι ελεύθερη να πάω διακοπές, γιατί δεν έχω λεφτά. Και αν έχω λίγα λεφτά, έχω 4 παιδιά. Πες μου, λέει, εσύ, πού να πάω διακοπές με 4 παιδιά. Ποιο να ταΐσω, ποιο να πληρώσω, πού να δώσω τα λεφτά και πού να περισσέψουν. Όλα αυτά έρχονται να κλονίσουν αυτές τις βασικές ανάγκες της ανθρώπινης ψυχής. Την ανάγκη που έχουμε για εσωτερική αξία, για εσωτερική ελευθερία, για δύναμη, για προσωπικότητα, για απόλαυση ζωής. Και η ζωή εκεί που σου τάζει ότι θα είναι γλυκιά, ξαφνικά γίνεται πολύ πικρή. Οι περισσότεροι έτσι είμαστε. Και όταν σου πηγαίνουν καλά τα πράγματα, για λίγο καιρό το χαίρεσαι και το απολαμβάνεις. Όταν έρθει το στράβωμα της ζωής και στραβώσουν τα πράγματα, τότε έρχεται ο μεγάλος οκλονισμός και τότε υποφέρεις. Υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι βέβαια που αυτά δεν τους τσακίζουν τόσο πολύ, διότι δεν έχουν αυτή τη λέξη που λένε όλοι οι πατέρες της Εκκλησίας, να κρατήσετε σήμερα 2-3 λέξεις από τα πολλά που θα πω. Μία λέξη είναι η λέξη προσκόλληση. Προσκόλληση. Είναι μεγάλο πράγμα ο άνθρωπος να μην έχει προσκόλληση σε τίποτα. Να χρησιμοποιεί τα πάντα, αλλά χωρίς να προσκολάται σε τίποτα. Προσκόλληση τι θα πει. Θα πει, αγαπάω τη Μαρία, καλά κάνω, αλλά νομίζω ότι χωρίς τη Μαρία δεν υπάρχει ζωή. Αυτή είναι η προσκόλληση. Το πρώτο που είπα, αγαπώ τη Μαρία, θα πει, σαν άνθρωπος κάνεις την οικογένειά σου. Έτσι. Σαν άνθρωπος θες το αυτοκίνητό σου, θέλεις το σπίτι σου, το παιδί σου, καλά κάνεις.
Αυτό αν απλώς το έχεις ως προτίμηση, ως καλή σχέση εσωτερική αλλά ελεύθερη σχέση, δεν απαγορεύεται και δεν θα σε τσακίσει ποτέ. Δεν θα σε κουράσει αυτό. Όταν όμως αντί να το προτιμάς, προσκοληθείς επάνω του και δώσεις όλη σου την ψυχή, όλο σου το είναι, όλη σου την αγάπη, τότε τι σημαίνει? Θα πει ότι αν το αυτοκίνητό μου πάθει κάτι, αν η τσέπη μου πάθει κάτι και αδειάσει, αν η Μαρία που αγαπώ κάτι συμβεί και χαλάσει η σχέση μου ή αρρωστήσει, ή να πω το πιο ακραίο, ή πεθάνει, πεθαίνω κι εγώ μαζί. Γιατί? Έχω γίνει ένα με τον άλλον ή με το αντικείμενο. Ξέρω ανθρώπους οι οποίοι τρελαίνονται με το αυτοκίνητό τους. Και έλεγε ο πατήρ Παΐσιος, ο Άγιος Παΐσιος, ότι μερικοί άνθρωποι, λέει, έχουν ωραία πράγματα και όσο πιο πολλά έχουν, τόσο πιο πολύ υποφέρουν. Διότι δεν μπορούν να κοιμηθούν ήσυχοι. Κοιμάται ο άλλος και έχει το νου του στο συναγερμό. Ακούει συναγερμούς και τρέχει στο μπαλκόνι. Το αυτοκίνητό μου. Μη συμβεί κάτι. Έχει σπίτια 2 και το άγχος του πολλαπλασιάζεται, λέει, 2 φορές. Έχεις κι άλλα σπίτια, πιο πολύ άγχος, πιο πολύ αγωνία. Γιατί? Διότι όχι απλώς τα έχεις, αλλά αυτά στο τέλος σε κατέχουν, σε κυριεύουν, με αποτέλεσμα η ψυχή σου να δεσμεύεται, να αρρωσταίνεις και να προσκολάσει. Σε αντίθεση με τον άνθρωπο, ο οποίος απλώς τα χρησιμοποιεί. Και εγώ που σας τα λέω όλα αυτά, έχω και αυτοκίνητο, για να έρθω εδώ ήρθα με το αυτοκίνητο, έχω και το σπίτι μου, έχω και κάποια χρήματα στην τράπεζα που έχω μαζέψει όλα αυτά τα χρόνια. Αν όμως αυτά μου κλέψουν την ψυχή και κάτι αλλάξει, θα υποφέρω, θα αρρωστήσω, θα πάθω κατάθλιψη, θα πάω στον γιατρό να πάρω φάρμακα από την μεγάλη μου κατάρρευση. Όταν όμως ο άνθρωπος είναι ελεύθερος, τότε όλα αυτά τα χρησιμοποιεί με διαφορετικό τρόπο. Και το μεγάλο μυστικό είναι αυτό, να κάνεις την προσκόλλησή σου προτίμηση. Απλώς να προτιμάς. Μην απαιτείς τα πράγματα να γίνονται όπως τα θες εσύ. Κάνε ό,τι μπορείς να το πετύχεις αυτό που θες. Μην πάρεις τα βουνά. Μην γίνεις μοναχός και μοναχή. Μην φύγεις από τον κόσμο να πας στο Άγιο Όρος, αν δεν είναι αυτή η κλίση σου. Κάνε ό,τι καλύτερο μπορείς εδώ. Αλλά αν κάτι δεν γίνεται όπως το θες, να είσαι άνετος. Να είσαι ωραίος. Να είσαι ελεύθερος. Είτε το αυτοκίνητό μου γρατζουνιστεί, είτε το ρούχο μου σκιστεί και λερωθεί, είτε κάτι στραβώσει στη ζωή μου, να μπορώ να πω δεν πειράζει. Η αξία μου δεν είναι το αυτοκίνητό μου, αλλά η ψυχή μου. Αξίζω και με σκισμένο το ράσο μου. Αξίζω και με λερωμένο το παντελόνι μου. Είμαι ελεύθερος μέσα μου. Δεν με νοιάζει τι θα πούνε έξω μου συνέχεια. Αυτή η γνώμη του κόσμου. Αυτή η εικόνα, το θέατρο που παίζουμε στην κοινωνία. Να αρέσουμε. Τι θα πούν και εμάς. Πώς μας βλέπουν οι άλλοι. Συνέχεια μας κάνει και υποφέρουμε για πάρα πολλούς λόγους. Γι' αυτό είναι ωραίο πράγμα να είσαι εσωτερικά ελεύθερος και άνετος. Όταν είχα πάει στο Άγιο Όρος για πρώτη φορά και είδα το μέρος που ζει ο πατήρ Παΐσιος στο κελάκι που ζούσε με ξύλινα πατώματα, όχι παρκέ, τάβλες, με σκόνες και χώματα ελεύθερα να μπαίνουν και να βγαίνουν και αυτός ο άνθρωπος έπινε νερό σε ένα κονσερβοκούτι ή απλό τσίγκινο ποτηράκι και να είναι τόσο ελεύθερος και να μην τον στεναχωρεί τίποτα από αυτά που εμάς μας κάνουν και υποφέρουμε. Αυτοί οι άνθρωποι είχαν άλλου είδους ελευθερία και χαίρονταν τα δώρα του Θεού στην απλότητά τους. Γιατί είχαν βρει τον εντός ημών θησαυρό. Αν καταλάβεις την ομορφιά της ψυχής σου, δεν στεναχωριέσαι για αυτά που γίνονται γύρω σου. Γι' αυτό και ο Μέγας Βασίλειος, όταν του είπανε θα σε πάμε φυλακή, τους είπε όπου και να με πάτε, για μένα είναι παντού πατρίδα, του Κυρίου η γη και το πλήρωμα αυτής. Θα μου πάρετε την περιουσία μου, δεν έχω περιουσία, η περιουσία μου είναι η ψυχή μου. Θα μου πάρετε τι? Αυτοί είχαν πιάσει το νόημα της ζωής. Δεν τους πείραζε τίποτα εξωτερικό. Εμάς μια κουβέντα να μας πούνε στη δουλειά, μια μικρή προσβολή να μας κάνει κάποιος, ο άντρας σου κάτι να σε πληγώσει, όλη μέρα στεναχωρημένη είσαι. Και εσύ αν τον προσβάλλεις, όλη μέρα το σκέφτεται. Γιατί? Γιατί μάθαμε να παίρνουμε αξία από τους άλλους. Δεν βρήκαμε την προσωπική μας αξία. Και αυτό είναι το μεγαλείο.
Γι' αυτό λένε πολλοί, κάνεις προσευχή πόσα χρόνια, από τότε που είσαι μικρό παιδί. Έμαθες στην προσευχή να αισθάνεσαι τη χάρη του Θεού να σε λούζει. Άκουσες ποτέ στην προσευχή το Θεό να σου λέει, παιδί μου, σε αγαπάω εγώ. Σε αγαπώ εγώ. Ας τον κόσμο να λέει, εγώ σε αγαπώ. Με βρίζουν στη δουλειά, μα σε αγαπάω εγώ και δεν σε βρίζω ποτέ. Για μένα είσαι πλάσμα των χειρών μου, της καρδιάς μου, παιδί. Όταν αυτό το αισθανθείς, τόσο πολύ δυναμώνει η ψυχή σου που απελευθερώνεσαι. Που ό,τι στραβό βλέπεις δεν το καταλαβαίνεις ότι είναι στραβό. Ζεις σε άλλη διάσταση. Γίνεσαι άνθρωπος ελεύθερος και εκπέμπεις σε άλλη συχνότητα. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει ποτέ πώς πιάνουν στη ζούγκλα τις μαϊμούδες. Το είχα διαβάσει σε ένα περιοδικό πριν χρόνια, χριστιανικό περιοδικό, που έλεγε κρεμάνε, λέει, στο δέντρο ένα μπουκάλι στο οποίο μέσα βάζουν μπανάνα ή κάποια φιστίκια. Και αφήνουν πάνω την τρύπα στο μπουκάλι ίσα ίσα που να χωράει το χέρι της μαϊμούς, να βάλει μέσα το χέρι. Όταν το βάλει η μαϊμού το χέρι και πιάσει την μπανάνα, τόσο πολύ χαίρεται που την έπιασε, που δεν την αφήνει να ξεκολλήσει. Και επειδή προσπαθεί να βγάλει το χέρι της και δεν βγαίνει από το μπουκάλι, μένει εκεί, πιασμένη στο μπουκάλι. Και πάει ο κυνηγός και την πιάνει, τον πίθηκο. Και ο πίθηκος δεν σκέφτεται ούτε ένα δευτερόλεπτο ότι το μεγάλο μυστικό είναι ποιο? Να ανοίξει το χέρι του. Να αφήσει αυτό που τον γατζώνει και να απελευθερωθεί. Στεναχωριόμαστε πολλές φορές για πράγματα στα οποία εμπλεκόμαστε μόνοι μας. Μόνοι μας τα κάνουμε όπως τα κάνουμε και ταλαιπωρούμαστε. Χτίζουμε μόνοι μας φυλακές που κάνουν τη ζωή μας δύσκολη. Εσύ έχεις κάνει τη ζωή σου δύσκολη έτσι όπως τη χτίζεις. Και συνεχίζεις να τη χτίζεις με δυσκολίες. Δεν την αφήνεις αυτά που σε δυσκολεύουν να πας παρακάτω. Συνεχίζεις στο ίδιο λάθος, στο ίδιο πάθος, στο ίδιο πρόβλημα. Και δεν πρόκειται ποτέ να αλλάξει τίποτα έτσι. Γι' αυτό λένε πολλοί ότι η λύση για πολλά προβλήματα που μας απασχολούν είναι να δούμε πού έχουμε το πάθος μας, τι μας βασανίζει, τι μας πολεμάει, τι μας ταλαιπωρεί. Αυτό λοιπόν εμείς οι ίδιοι σιγά σιγά να το αφήσουμε, να προχωρήσουμε τη ζωή μας και να μην μένουμε στα ίδια και κουραζόμαστε. Στην οικογενειακή ζωή, όταν τα πράγματα δεν πάνε όπως τα θέλουμε, ένας βασικός λόγος επίσης είναι ότι δεν μοιραζόμαστε αυτά που νιώθουμε με τον άνθρωπό μας. Να πούμε τι μας φταίει. Να μιλήσουμε καθαρά για τα προβλήματά μας. Πριν λίγο καιρό μια κοπέλα έπιασε τον άντρα της και του είπε «Σε παρακαλώ, στο σπίτι τα πράγματα δεν πάνε καλά. Θέλω να κάτσεις σήμερα το απόγευμα να ξεκαθαρίσουμε πού θα πάει αυτή η ιστορία. Δεν γίνεται να είμαστε συνέχεια μαζί και να μην ταιριάζουμε. Δεν γίνεται να είμαστε παντρεμένοι 6 χρόνια και να ισχύει αυτό που λέει η ζωή τραβάει την ανηφόρα και εμείς να μην χαιρόμαστε. Θέλω να μιλήσουμε. Θέλω να ξεκαθαρίσουμε. Θέλω να δούμε πού θα πάει αυτή η σχέση. Πες το αυτό που θέλεις. Μοιράσου το. Πού να ξέρει ο άλλος τι σε στεναχωρεί. Πού να ξέρει ο άλλος τι αισθάνεσαι. Δεν έχουμε μάθει να λέμε τα προβλήματά μας. Βλέπουμε αναποδιές, βλέπουμε προβλήματα, αλλά είμαστε κλειστοί. Κλειστό στόμα, κλειστή ψυχή και ένα εσωτερικό μαρτύριο κρυφό. Αυτό δεν θα αλλάξει η κατάσταση στο σπίτι. Πρέπει να μιλήσεις. Πρέπει να ανοίξεις την καρδιά σου και να το μοιραστείς και να πεις αυτό που εσένα σε πονάει. Αγάπη μου, όταν μου μιλάς έτσι, να ξέρεις, με προσβάλλεις. Αισθάνομαι πληγωμένος. Αισθάνομαι πληγωμένη. Προχτές που πήγαμε επίσκεψη, με ηρωνεύτηκες και αισθάνθηκα πολύ εξευτελισμό. Την άλλη φορά που πήγαμε βόλτα, με άφησες μόνο μου και μίλαγες όλο με τον άλλο κόσμο. Αισθάνθηκα μοναξιά. Πες το αυτό. Πού να ξέρει ο άλλος πώς αισθάνεσαι. Πού να ξέρει ο άντρας σου και η γυναίκα σου τα μυστικά της ψυχής σου, αν εσύ δεν τα λες ποτέ. Και λυπάμαι όταν ακούω ζευγάρια να λένε ότι είμαστε χρόνια παντρεμένοι και δεν γνωρίζει ο ένας τον άλλον και έχουμε προβλήματα στο σπίτι και όλα πάνε ανάποδα και όταν τους ρωτήσω «Μιλάτε?» μου λένε «Τι να πούμε, δεν συνεννοούμαστε». Και τι κάνουμε στην Εκκλησία που πηγαίνουμε τόσα χρόνια. Αν δεν έχουμε μάθει να μιλάμε και να μοιραζόμαστε τα προβλήματά μας, πώς θα αλλάξουν.
αν δεν έχουμε μάθει να ακούμε το παιδί μας, να μας πει τη σκέψη του, πώς θα πάει καλύτερα η κατάσταση στη σχέση μας με το παιδί μας? Είναι μερικοί γονείς πάρα πολύ αυστηροί και πάρα πολύ άκαμπτοι. Δηλαδή, όπως έμαθαν το 1970, 80, ξέρω εγώ πότε είσαι ο καθένας, έτσι θα πεθάνουν. Το μυαλό δεν αλλάζει. Τελείωσε. Αυτοί οι γονείς θα έχουν τα μεγαλύτερα προβλήματα. Οι πιο τυχεροί, ξέρετε ποιοι είναι? Αυτοί οι οποίοι έχουν μάθει να ελίσσονται, να προσαρμόζονται, να αλλάζουν και να κάνουν αυτό που έλεγε ο Απόστολος Παύλος, τη σπάση, γέγονα, τα πάντα. Για να κερδίσω τον άλλο στον Χριστό και για να φύγει το πρόβλημα από τη σχέση μου, θα προσαρμοστώ στον κάθε άνθρωπο. Το παιδί μου θέλει κατανόηση, να κατέβω στο επίπεδό του. Να μου μιλάει για τη βόλτα του, για το κινητό του, για τη μόδα του, για τη σχέση του κλπ. Και να μην του δείχνω ότι εγώ ζω σε άλλους κόσμους μακρινούς. Να το αισθανθώ το παιδί μου και να το καταλάβω. Και ας διαφωνώ μαζί του, θέλω να σε καταλάβω. Είναι πολύ βασικό αυτό, να το αισθανθεί ο άνθρωπός ότι θέλεις να τον καταλάβεις και ας διαφωνείς. Πες του τη διαφωνία σου, αλλά κατάλαβέ τον πρώτα. Κάτι που δεν κάνουμε στη σχέση μας. Γι' αυτό πολλά σπίτια με υπέροχους ανθρώπους, σαν και εσάς, δεν έχουν μάθει να επικοινωνούν ουσιαστικά. Και γι' αυτό όλα πάνε στραβά. Και μετά πάνε σε ένα πνευματικό καλό και αυτός με 2-3 ωραίες συμβουλές σου δίνει το μυστικό. Αν το εφαρμόσεις. Αν δεν το εφαρμόσεις, η ζωή συνεχίζεται. Τίποτα δεν θα αλλάξει στη ζωή μας μαγικά, αν εμείς δεν κάνουμε προσπάθεια. Δεν ξέρω αν τα καταλαβαίνουμε αυτά που λέμε και αν μας φέρνουν στο μυαλό μας συνειρμούς προσωπικούς και οικογενειακούς. Να μάθουμε στη ζωή ότι η δύναμη της ψυχής μας είναι πολύ μεγάλη και αυτό που θεωρείς αναποδιά έρχεται για ένα συγκεκριμένο σκοπό. Δεν υπάρχει τίποτα ανάποδο που δεν έρχεται να ισιώσει κάτι. Όλα τα ανάποδα ισιώνουν κάτι. Ό,τι θεωρείς αναποδιά στη ζωή σου έρχεται να διορθώσει την ψυχή σου σε ένα τομέα. Έρχεται να σε μάθει ίσως την ταπείνωση. Έρχεται να σε μάθει ίσως την επίοικια. Έρχεται να σε μάθει ίσως να μαλακώσει λίγο την ψυχή σου και να γίνεις πιο συμπαθητικός στους άλλους. Αυτά που έλεγες τα πέρασες με την αναποδιά που σε βρήκε. Με αποτέλεσμα τώρα να είσαι πιο προσεκτικός σε αυτά που θα λες στους άλλους. Ήταν ένας πατέρας που ήταν πολύ αυστηρός στην κόρη του, την ήθελε πάρα πολύ, κατηγορούσε όλες τις κοπέλες ότι δεν είναι σωστές στην εποχή μας, ότι είναι αμαρτωλές, ότι παρασύρονται κλπ. Και καμάρωνε πολύ για τη δική του οικογένεια. Του ήρθε λοιπόν στο σπίτι ένα παρόμοιο τέτοιο περιστατικό, τα είδε στο πετσί του, στο σπλάχνο του, στο παιδί του και από τότε έβγαινε στη γειτονιά και έλεγε «Τώρα μη μιλάς και μη λες μεγάλα λόγια, γιατί ό,τι και να πω εγώ για τους άλλους, οι αναποδιές που ήρθαν στη δική μου τη ζωή με προσγείωσαν και εμένα. Και είδα κι εγώ ότι μπορεί και το δικό μου το παιδί να κάνει λάθη, μπορεί και η δική μου κόρη να φερθεί όπως φέρθηκε η κόρη του γείτονα και όλα αυτά μας κάνουν και ταπεινωνόμαστε και προσγειωνόμαστε». Γι' αυτό λένε οι Άγιοι, όταν σου έρθει κάποια αναποδιά στη ζωή και δεν πάνε τα πράγματα καλά, ψάξε και το γιατί. Ψάξε, γιατί να μου συμβαίνει αυτό. Όχι τιμωρίες. Ο Θεός δεν τιμωρεί. Ποτέ δεν τιμωρεί ο Θεός. Ο Θεός δεν έχει ψυχολογικά προβλήματα για να μας τιμωρήσει. Δεν χαίρεται ο Θεός να τιμωρεί. Από αγάπη το επιτρέπει. Αλλά για έναν σκοπό. Γιατί άραγε σου συνέβη αυτό. Μήπως κιόλας δεν έκανες ό,τι έπρεπε να κάνεις. Μου λέει ένας, με απολύουν από τις δουλειές, λέει συνέχεια. Παράδειγμα, πήγα στο ένα γραφείο, με απολύσαν. Πήγα στο δεύτερο, με απολύσαν. Του λέω, κάνεις καλά τη δουλειά σου. Είσαι συνεπής. Στο ωράριό σου. Στα καθήκοντά σου. Κάνε όσο καλύτερα μπορείς αυτό που πρέπει, ώστε να μην έχεις εσύ τη δική σου ευθύνη ότι δεν το έκανα καλά. Εσύ κάνε το καλύτερό σου. Ώστε να είσαι εντάξει με τον εαυτό σου. Όπως τα παιδιά που δίνουν πανελλήνες και λέει, δίνω λέει και όλο κόβομαι. Το θέμα είναι διάβαζες καλά. Αν διαβάσεις καλά και κοπείς, τότε μπορεί να υπάρχει και ένας άλλος λόγος.
Σαν να σου λέει ο Θεός, για στρίψε, πήγαινε σε μια άλλη σχολή. Για δες κάτι άλλο να κάνεις στη ζωή. Μήπως ανοίγει μια άλλη πόρτα. Κλείνει μια πόρτα, μήπως ανοίγει μια άλλη πόρτα. Αλλά μπορεί κιόλας να μην κάνεις όπως πρέπει αυτό που καλείσαι να κάνεις και θέλει βελτίωση. Άλλος λόγος είναι να μάθεις τα μαθήματα που είπα πριν, δηλαδή την ταπείνωσή σου, την προσγείωσή σου, να μάθεις ότι και χωρίς πανεπιστήμιο καμιά φορά η ζωή έχει αξία. Ναι, ξέρω ανθρώπους οι οποίοι δεν σπούδασαν και είναι πάρα πολύ σπουδαίοι και έχουν πολύ ωραίο χαρακτήρα, γιατί λέει νόμιζα στη ζωή ότι μόνο με πτυχίο και μόρφωση επιστημονική και πανεπιστημιακή θα αξίζω. Και τώρα λέει είναι υδραυλικός. Και όμως και αυτός ο υδραυλικός, όταν ανοίγει το στόμα του και μιλάει, βγάζει σοφές κουβέντες. Και είναι σαν να του λέει ο Θεός, η αξία σου από αυτό που θεωρούσες αναποδιά, αναδεικνύεται δι' άλλου τρόπου. Και εσύ αξίζεις. Και ας μην τα κατάφερες σε αυτό το κομμάτι. Και μερικές φορές αυτά που μας συμβαίνουν επειδή κατά βάθος τα ζητάμε. Δεν τα ζητάμε ευθέως, αλλά τα ζητάμε πλαγίως. Να σου πω ένα παράδειγμα. Λέει μια κοπέλα 27 χρονών, 25, Θεέ μου, σε παρακαλώ, στείλε μου να παντρευτώ έναν άνθρωπο καλό, να γίνουμε και οι δυο ευτυχισμένοι, να γίνουμε άγιοι άνθρωποι, να πάμε στον παράδεισο, να βγει από μέσα μας η ομορφιά της ψυχής μας. Και σου στέλνει ο Θεός και επιτρέπει ο Θεός να παντρευτείς κάποιον άνθρωπο που μετά από 1 χρόνο, 2, σου βγάζει πάρα πολλά προβλήματα. Και εσύ λες, Θεέ μου, γιατί το έκανες αυτό? Εγώ σου ζήτησα έναν άνθρωπο να με κάνει ευτυχισμένη και αγία. Και εσύ μου στέλνεις έναν άνθρωπο που έχουμε τόσα προβλήματα. Και μου τα φέρνει όλα ανάποδα. Τι αναποδιά είναι αυτή που μου έτυχε στη ζωή? Και απαντάει ο Θεός, παιδί μου, αυτό που σου συνέβη είναι η απάντηση στην κρυφή προσευχή σου. Εσύ το ζητούσες αυτό, να γίνεις αγία. Εσύ ζητούσες αυτό να ταπεινωθείς, να πλουτίσεις σε αγάπη και σου έστειλε αυτό το χαρακτήρα. Η ψυχή σου ωφελείται από αυτόν. Το μυαλό σου κουράζεται να συνεννοηθεί μαζί του, αλλά η καρδούλα σου γίνεται αγία μέσα από αυτόν. Γι' αυτό έλεγα και σε μερικούς, όταν ζητήσεις να κάνεις το δρόμο να οδηγεί στον παράδεισο, να ετοιμάζεσαι ότι θα περάσεις και εσύ δοκιμασίες, όπως όλοι οι Άγιοι. Όλοι οι άνθρωποι, οι Άγιοι, όλα τα μεγάλα πνεύματα του κόσμου αυτού πέρασαν χτυπήματα, πέρασαν δυσκολίες. Ωραίο κινητό είναι αυτό. Να ξυπνήσουμε και λίγο, γιατί... Λοιπόν, δεν μπορείς εσύ να αποτελείς εξαίρεση στον κανόνα αυτό. Να μην σου τύχουν αναποδιές. Δεν μπορείς. Η άλλη πήγε στον πατέρα Παΐσιο, στον Άγιο που ήταν στη Θεσσαλονίκη, ζωντανός τότε που ήταν και τον είδανε, και του λέει, Πάτερ μου, δεν μπορώ, λέει, έχω μπλέξει με έναν άντρα που είμαι πολύ στεναχωρημένη και όλα μου πάνε ανάποδα στη ζωή. Λέει, γιατί ρε παιδί μου, τι έπαθες? Λέει, μισό χρόνο, λέει, είναι σας το είχα πει, μισό χρόνο, λέει, είναι στο σπίτι, μισό χρόνο, λέει, είναι στα καράβια. Λείπει στο καράβια. Και μισό χρόνο είμαι μόνη μου, λέει, στο σπίτι. Όλα ανάποδα. Τα παιδιά μόνοι μου, τα έξοδα μόνοι μου, φροντιστήρια μόνοι μου. Τι θα κάνω, λέει. Και είμαι πολύ στεναχωρημένη, Πάτερ, λέει, από αυτό που μου συνέβη. Και της λέει, με τη φώτιση του Θεού. Λέει, ρε παιδί, να σου πω κάτι. Μήπως όταν ήσουν μικρή, είχες ζητήσει ποτέ από το Θεό να γίνεις αγία και μήπως ήθελες ποτέ να γίνεις μοναχή? Τώρα που το λέτε, λέει, Πάτερ, όταν ήμουν 20, ήθελα να γίνω μοναχή, αλλά δεν ήμουν και πολύ σίγουρη. Ήθελα και μοναχή να γίνω, μ' άρεσε και ο γάμος. Τελικά παντρεύτηκα. Αλλά μου άρεσε και ο μοναχισμός. Να το λέει. Όπως το ζήτησες, σου ήρθε. Ήθελες λίγο μοναχισμό, ήθελες και γάμο. Μισό χρόνο μοναχή, ο άντρας στα καράβια. Μισό χρόνο έχεις το σύζυγό σου, τα παιδιά έχουν τον μπαμπά τους, είστε σαν οικογένεια. Αυτό που σου συνέβη και το ονομάζεις, λέει, αναποδιά, κατά βάθος, αν ψάξεις γιατί συνέβη, υπάρχει μια δικαιοσύνη. Δεν είναι τυχαία τα πράγματα πώς γίνονται. Υπάρχει ένας λόγος. Μόνο που αυτός ο λόγος δεν είναι εδώ, είναι στην καρδιά. Η καρδιά μας τον ξέρει το λόγο. Το μυαλό μας τρελαίνεται. Και ειδικά άμα κανείς ζητήσει να γίνει και μεγάλος Άγιος,
θα περάσει στο σπίτι του πάρα πολλά θέματα. Γι' αυτό προσέξτε τι ζητάτε από το Θεό. Ο Θεός δεν αστείευεται. Άμα του πεις, βοήθησέ με, κάνε με Άγιο, ο Θεός αρχίζει δουλειά. Και στέλνει πράγματα. Στέλνει περιστατικά. Στέλνει γεγονότα. Εδώ ήταν στην εικόνα του Χριστού άλλος και έλεγε, Κύριε, σε παρακαλώ, υπομονή να μου χαρίσεις. Θα σου χαρίσω. Ακούει μια φωνή, θα σου χαρίσω. Άλλη θαύμα έγινε, με ακούει ο Θεός. Φεύγει χαρούμενος στο σπίτι, θα μου δώσει ο Θεός υπομονή. Και πάει να παρκάρει στο προσωπικό του πάρκινγκ που το είχαν πιάσει άλλοι. Τον πιάσαν, ανάψαν τα πρώτα λαμπάκια. Μπαίνει στο σπίτι και η γυναίκα του είχε μαγειρέψει μπάμιες που ήταν το μόνο που του είπε, δεν θέλω μπάμιες. Δεν μπορώ αυτό το... Ναι. Έρχεται και ο γιος του και του δείχνει διαγώνισμα που είχε πάρει 12. Μάλιστα το 20. Και τον πιάνουν τα νεύρα του και τσακωθήκανε πανηγυρικά. Υπομονή 0. Ξαναγυρίζει στην εκκλησία την άλλη μέρα και λέει, Κύριε, δεν συνεννοηθήκαμε καλά. Μου είπες, θα μου χαρίσεις υπομονή. Και στο σπίτι όλα ήρθαν ανάποδα. Πού είναι η υπομονή? Και το απαντάει ο Χριστός, παιδί μου, όλα όσα έγιναν χτες ήταν η βοήθειά μου στην υπομονή που ζήτησες. Να γελάσεις και όταν γίνουν αυτά στη ζωή. Μακάρι να γελάσουν και όταν γίνουν. Όταν γίνονται, κλαίμε. Όταν τα ακούμε, λέμε, ναι ρε παιδί μου, έτσι είναι. Και λέει, δηλαδή και το παρκάρισμα και οι μπάμιες και είναι πώς θα μάθεις την υπομονή. Πώς θα μάθεις την υπομονή. Έτσι, με το χάδι. Θα έρθουν δύσκολοι άνθρωποι που θα μας μάθουν την υπομονή. Μία γυναίκα ήταν πολύ καλή, ήθελε να γίνει Αγία και τη στέλνει ο Κύριος έναν άντρα πάρα πολύ δύσκολο, όχι σαν και εσάς, άλλη είναι αυτή έξω από την εκκλησία. Λοιπόν, πάρα πολύ δύσκολο, της έβγαλε το λάδι. Και επειδή ήθελε να γίνει πολύ Αγία, πιο πολύ, της έστειλε και πεθερά. Υπομονή στην πεθερά, υπομονή στον άντρα, υπομονή στο τέλος γυροκόμισε την πεθερά της. Δύσκολη, μέχρι τελευταία στιγμή την ταλαιπώρησε. Και αυτή έλεγε μέσα της, εγώ ζήτησα να γίνω Αγία. Αυτό που γίνεται τώρα, λέει, δεν είναι αναποδιά. Αυτό ισιώνει την ψυχή μου. Αυτό σιδερώνει τον εγωισμό μου. Αυτό με βοηθάει να βρω το Θεό μου. Να πάω μέσα στην ψυχή μου. Να πάω στο βάθος της καρδιάς μου, εκεί που δεν υπάρχει πρόβλημα. Ένθα ου και στη πόνος, ου λύπη, ου στεναγμός. Όχι στην άλλη ζωή, από εδώ. Στην ψυχή μας βαθιά υπάρχει μια γαλήνη που τη βρίσκουμε πότε? Όταν μείνουμε στο δωμάτιό μας 20 λεπτά, 1/4 με προσευχή και με σιωπή. Να το κάνετε αυτό λίγο. Να κλείνεστε στο δωμάτιό σας ή στο σαλόνι σας ή στο μπαλκόνι σας ή όπου σας αρέσει, να κάθεστε 10 λεπτά, 1 20 και να ηρεμείτε. Και να καταλαβαίνετε ότι μέσα σας δεν υπάρχει τίποτα ανάποδο, γιατί μέσα σας και μέσα μας κατοικεί το Άγιο Πνεύμα. Κατοικεί ο Θεός. Και άμα έρθεις σε επαφή με αυτή τη χάρη του Αγίου Πνεύματος μέσα σου, μετά κυκλοφορείς στη ζωή σου και όλα είναι πάρα πολύ καλύτερα. Και τα βλέπεις όλα αλλιώς. Και έχεις δύναμη. Και είσαι πάνω από τα κύματα. Και είσαι πάνω από τα προβλήματα. Και βλέπεις την αντιξοότητα και λες, τι θέλει ο Θεός να μου δώσει εδώ πέρα? Τι θέλει να μάθω? Μήπως θέλει να μάθω να έχω δύναμη ασχέτως του προβλήματος? Μήπως θέλει να μάθω να έχω πίστη ζωντανή? Εγώ που τα λέω αυτά, ο ίδιος δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Τα λέω, αλλά όταν ήρθε η ώρα του πειρασμού, τα ξεχνάω. Μια μέρα έφυγα από το σπίτι και είχα ξεχάσει το θέμα που θα πω. Αλλά και που το φέρνω, λίγο μπερδεύομαι πάλι, δεν ξέρω τι γράφω. Ξέχασα το θέμα και στο δρόμο με έπιασε τέτοια αναστάτωση και έλεγα μέσα μου, καλά δεν έλεγα ότι θα πάω να μιλήσω στον κόσμο για την πίστη. Πού είναι η πίστη μου? Έχασα το θέμα μου, κλονίστηκα. Όλα ανάποδα γίνανε μέσα μου. Γι' αυτό λένε οι Άγιοι, ο άνθρωπος έχει ένα μεγάλο πρόβλημα που ονομάζεται λησμοσύνη. Το μυαλό ξεχνάει. Όχι Αλτσχάιμερ, ξεχνάει το Θεό. Ξεχνάει να πιστέψει στο Θεό, ότι ο Θεός θα τον βοηθήσει και κλονίζεται. Φοβάται. Ανασφάλεια. Τρέμει στο παραμικρό. Γι' αυτό επικαλούμαστε συνέχεια τις προσευχές, γι' αυτό πάμε εκκλησία, γι' αυτό κάνουμε
τη Θεία Λειτουργία, την προσωπική μας προσευχή, για να δυναμώσει η ψυχή και να αντέχει στις αναποδιές που φέρνει η ζωή μας. Όλος ο κόσμος έχει προβλήματα. Δεν έχω βρει κανέναν που δεν έχει κάποια αναποδιά στη ζωή του. Ούτε έναν. Και παιδάκι δημοτικού να βρω και του πω: έχεις κανένα πρόβλημα? Ξέρεις τι μου λέει? Πάτερ, πάρα πολλά. Να στα πω προβλήματα που έχω. Και είναι πρώτη δημοτικού. Και έχει προβλήματα. Από μικροί είμαστε όλοι στα προβλήματα. Το μυστικό είναι να κάνουμε βουτιά στο βάθος της ψυχής μας και να βρίσκουμε τη γαλήνη του Θεού. Και να ξέρουμε ότι μπορούμε να σταθούμε όρθιοι ό,τι και να συμβεί στη ζωή μας. Αρρώστια θα σε βρει, μπορείς να την νικήσεις. Και να γίνεις καλά μπορείς με την πίστη σου. Και αν δεν γίνεις καλά επειδή ο Θεός δεν το επιτρέπει, μπορείς να αντέξεις. Μπορείς να αντέξεις. Θάνατος θα έρθει. Μπορεί να τον νικήσεις με την προσευχή σου και να ζήσει ο άνθρωπός σου. Και αν δεν ζήσει, μπορείς εσύ να αναστηθείς μέσα σου και να πεις: μπορώ να ζήσω και χωρίς τον άνθρωπό μου και να δοξάσω το Θεό μου. Και να μην τρελαθώ επειδή έφυγε. Γιατί καμιά φορά ο Θεός ξέρει τι παίρνει τον άνθρωπό σου? Για να σου αποδείξει ότι και χωρίς Αυτόν είσαι δυνατός. Γιατί μου έλεγε εμένα η κυρία Ελένη, μια γνωστή μου από άλλη γειτονιά, μου έλεγε: αν πεθάνει ο άντρας μου, θα πεθάνω κι εγώ. Τι λάθος έκανε αυτή η γυναίκα? Είχε ταυτίσει τη ζωή της με τον άντρα της. Πέθανε αυτός, νομίζει πέθανα κι εγώ. Λάθος. Αν ο Θεός της έκανε το χατήρι και τον άφηνε τον άντρα της συνέχεια, θα συνέχιζε αυτή να πιστεύει στο ψέμα της. Ότι ο άντρας μου κι εγώ είμαστε αυτοκόλλητοι. Και της λέει ο Θεός: όχι, κορίτσι μου, μπορείς να ζήσεις και χωρίς Αυτόν. Και έχεις αξία και χωρίς Αυτόν. Και δύναμη και χωρίς Αυτόν. Και τον πήρε. Και αυτή έπαθε κατάθλιψη για 1 χρόνο και χάπια για 2 χρόνια. Το ξεπέρασε. Και τώρα τι μου λέει? Περάσαν από τότε 20 χρόνια που πέθανε ο άντρας της. Και μου λέει: Πάτερ, κατάλαβα το μεγάλο ψέμα που πίστευα. Νόμιζα ότι η ζωή μου είναι μόνο μέσα από τον άντρα μου. Και επειδή το νόμιζα, ο Θεός ήθελε να καθαρίσει την ψυχή μου για να γνωρίσω την απόλυτη αλήθεια, ότι μπορώ και χωρίς Αυτόν. Και οι αρρώστιες αυτό το σκοπό εξυπηρετούν. Και οι απώλειες των χρημάτων αυτό το σκοπό εξυπηρετούν. Και η κρίση που περνάμε αυτό το σκοπό εξυπηρετεί. Τι λέγαμε πριν την κρίση? Δεν θα αντέξουμε, θα πεθάνουμε, θα διαλυθούμε. Και όμως ζούμε. Μάθαμε να ζούμε με ένα φλιτζάνι καφέ, ένα ποτηράκι νερό και λίγο φαγητό. Και εκτιμάμε το λίγο. Ενώ παλιά πετούσαμε τα πολλά, τώρα εκτιμάμε το λίγο. Όχι ότι δεν είναι δύσκολα, αλλά βγαίνει από μέσα μας μια άλλη ομορφιά με την κρίση. Οι αναποδιές της κρίσης μας κάνουν και αγαπιόμαστε πιο πολύ. Στο Χαλάνδρι που μένω, όλες οι καφετέριες και τα αυτά γεμάτα. Γιατί σου λέει ένα φλιτζανάκι καφέ, αν έχω αγάπη με την παρέα μου, μπορεί να περάσω ωραία και με ένα φλιτζάνι καφέ. Δεν χρειάζεται να φάμε και να πιούμε του σκασμού για να χαρούμε. Αυτό πριν δεν το καταλαβαίνανε. Η κρίση και οι δυσκολίες βγάζουν από την ψυχή ποιότητες και ομορφιές που δεν τις είχες φανταστεί παλιά. Και γίνεται ο άνθρωπος ευτυχισμένος με τα λίγα. Και άμα μάθεις να λες τα λίγα ευχαριστώ, θα σου χαρίσει ο Θεός και περισσότερα σιγά σιγά στη ζωή σου. Αυτό είναι το μυστικό. Να μάθουμε να χαιρόμαστε με λίγα πραγματάκια και να αντέχουμε όλα τα προβλήματα με αισιοδοξία και με πίστη. Μπορείς. Εμένα μου γράφουνε στο διαδίκτυο, στο Facebook, μια κουβεντούλα, απελπισμένοι. Πάρα πολλοί, οι πιο πολλοί είναι απελπισμένοι που μου γράφουνε. Καταρχήν στον παπά δεν γράφει κανείς άμα είναι ευτυχισμένος. Έτσι δεν είναι? Στον παπά δεν γράφει κανείς: Πάτερ, θέλω να σας πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος. Γεια σας. Κανείς δεν το κάνει αυτό. Όλοι γράφουνε για να σου πούνε ότι είναι στεναχωρημένοι. Προβλήματα. Υπερηγείας, προβλήματα. Υπογραμμισμένα. Αυτός έχει καρκίνο. Αυτή έχει κάνει χημειοθεραπείες. Αυτή δεν έχει παιδί. Αυτή δεν έχει παντρευτεί. Αυτή χωρίζει. Αυτή το ένα, αυτή το άλλο. Όλοι προβλήματα. Και τι βλέπω? Λίγη ελπίδα να τους δώσεις. Και πώς δίνεις ελπίδα? Τονώνοντας την ψυχή. Άμα ένας σου πει: βρε, εσύ είσαι δυνατός, βρε, εσύ είσαι ωραίος, έχεις καλή ψυχή, είσαι καλός άνθρωπος, αυτό η ψυχή μας δεν έχει χορτάσει να το ακούει. Δεν χόρτασε γάλα. Μερικοί δεν ήπιαμε γάλα και πολύ από τη μάνα μας
ως μωρά, αλλά μερικοί δεν ήπιανε γάλα από την τόνωση της ψυχής. Να πάρεις κουράγιο, να πάρεις δύναμη. Και το έχουμε πολύ ανάγκη αυτό. Όταν τονώσεις την ψυχή σου, αντέχεις όλα τα προβλήματα. Και να θυμάστε την εικόνα που είδα, που λέγε κάποιος για ένα πουλάκι. Το πουλί κάθεται πάνω σε ένα κλαδί. Και τι κάνει το πουλάκι? Και λαϊδάει, δροσίζεται, χαίρεται, απολαμβάνει και κουνιέται στο κλαδί. Όταν το κλαδί σπάσει, για οποιοδήποτε λόγο, το πουλί τι παθαίνει? Τεινάζει τα φτερά του, δεν απελπίζεται γιατί ξέρει μερικά πράγματα. Πρώτον, ξέρει ότι είναι πουλί και μπορεί να πετάξει. Δεύτερον, ξέρει ότι έχει δύναμη να πάει πιο πέρα και να ανοίξει τα φτερά του και να γλιτώσει. Και τρίτον, ξέρει ότι υπάρχουν και άλλα κλαδιά. Αν σπάσει αυτό, θα πάω στο παρακάτω. Αυτό είναι πολύ βασικό για τη ζωή. Χαλάει κάτι στη ζωή σου, θα έρθει μια άλλη ευκαιρία παρακάτω. Κουράστηκες με ένα πρόβλημα τώρα, φέρε το μυαλό σου νοερά μετά από 3 χρόνια και από 4, να δεις πώς θα το κοιτάς πίσω και θα λες, πέρασε αυτό. Κάποτε το είχα και νόμιζα ότι θα διαλυθώ. Τελικά άντεξα. Γιατί? Γιατί είμαι αητός. Και όχι είμαι αητός χωρίς φτερά. Είμαι αητός με φτερά. Είμαι αητός με καρδιά. Είμαι αητός με Άγιο Πνεύμα. Άμα αυτό το καταλάβεις, είσαι πολύ δυνατός. Δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος δεν μπορεί να νικήσει και το πιο μεγάλο πειρασμό στη ζωή του. Αρκεί να το θελήσει. Και αρκεί ο Κύριος να του δώσει τη δύναμη. Αυτά τα δύο θέλουμε. Θέληση προσωπική και δύναμη από το Θεό. Όχι μόνο σου, αλλά ούτε μόνο ο Θεός. Και ο Θεός θα σε βοηθήσει για τις αναποδίες της ζωής και εσύ να το θελήσεις. Θέλεις? Αυτό λέγει ο Χριστός. Θέλεις υγιείς γενέστε? Θέλεις? Πάτερ, δεν μπορώ, όλα ανάποδα μου πάνε. Με εγκατέλειψε ο Μιχάλης. Πότε σε εγκατέλειψε ο Μιχάλης? Έχει 2 χρόνια. Και εσύ πώς νιώθεις? Χάλια. Ο Μιχάλης τι κάνει? Παντρεύτηκε. Και εσύ τι κάνεις? Θέλω το Μιχάλη. Τι έκανε αυτή η κοπέλα? Έχει μείνει πάνω στο κλαδί που έσπασε. Και συνεχίζει να θρηνεί για ένα κλαδί που δεν υπάρχει στη ζωή της. Γιατί? Γιατί δεν πίστεψε ακόμα ότι μπορεί να πετάξει και να κάνει κάτι καινούριο. Αυτό έχει το μυαλό μας πρόβλημα. Ο νους μας έχει πρόβλημα. Άμα αλλάξεις το μυαλό σου, θα αλλάξεις και τη ζωή σου και τις πράξεις σου και τους λογισμούς σου και τις επιλογές σου και όλα σου. Όποτε στεναχωριόμαστε και αισθανόμαστε αδύναμοι, είναι από τους λογισμούς μας. Όποτε τα βλέπεις όλα ανάποδα, είναι από τους λογισμούς σου. Άλλαξε τους λογισμούς, να αλλάξει και η ζωή. Και τη ρώτησα την κοπέλα αυτή, θέλεις να ξεπεράσεις το Μιχάλη? Μιχάλη, τον είπαμε αυτόν. Γιατί έχω 500 ονόματα. Λοιπόν, λέει, δεν ξέρω, λέει, αν θέλω. Ωραία, της λέω, αποφάσισε και όταν αποφασίσεις πες μου, να κάνουμε προσευχή. Γιατί αν δεν θέλεις, δεν αλλάζει τίποτα. Πρέπει να θελήσεις να αλλάξεις μυαλό. Και να σου πω, λέω, κάτι. Πριν γνωρίσεις τον Μιχάλη και που πήγαν όλα ανάποδα στη ζωή σου, πριν το γνωρίσεις, δεν υπήρχε ζωή για σένα? Υπήρχε. Δεν ήσουν ευτυχισμένη? Ήμουν. Τον ήξερες τότε? Όχι. Το γνώρισα, λέει, κάποια στιγμή. Πριν δεν τον ήξερα. Και ήμουν καλά. Άρα της λέω, υπήρχε εποχή στον κόσμο αυτό που ήσουν καλά χωρίς αυτόν τον άνθρωπο. Τώρα της λέω, τι έπαθες? Ξέρετε τι έπαθε? Την πρώτη λέξη που σας είπα σήμερα, να θυμάστε. Πέστε τι? Μπράβο. Το Alzheimer βλέπω τίποτα. Καμία. Δεν σας άγγιξε. Προσκόλληση έπαθε. Ακριβώς. Κόλλησε. Δεν είπε καλός ο Μιχάλης, αλλά αν ο Μιχάλης δεν μπορεί, εγώ θα πάω παρακάτω. Ο Μιχάλης και τέλος. Τέλος. Για μένα ζωή δεν υπάρχει. Και τι έπαθε? Υποφέρει. Και τώρα της φαίνονται όλα ανάποδα. Γι' αυτό μεγάλο μυστικό να μπορείς να είσαι ευέλικτος. Όπου σε πάει η ζωή. Αυτοί οι άνθρωποι είναι οι πιο ευλογημένοι. Πώς τα φέρνει τα πράγματα ο Θεός? Έτσι τα πάω εγώ. Πώς μου τα φέρνει η ζωή? Θα ακολουθήσω. Όποιος νομίζει ότι θα πάει αντίθετα
στο θέλημα του Θεού και στη ζωή, ξέρετε τι θα πάθει? Θα πονάει πάρα πολύ πλάτη του και θα λυγίσει από το βάρος. Γιατί η ζωή είναι πάρα πολύ δυνατή. Δεν μπορεί να τα βάλεις με τη ζωή. Αν στα φέρει η ζωή με προβλήματα, πρέπει μέσα από αυτά να μάθεις να ελύσεσαι, να βγεις στο ξέφωτο. Όχι με αντίσταση, με συμπόρευση, όπως τα φέρνει ο Θεός. Εκτός αν κάποια θέλουν αλλαγή. Σε αυτά που θέλουν αλλαγή, και τώρα μου λέει ένας, τώρα μας μπέρδεψες. Την μια λες να κάνουμε αλλαγές, την άλλη λες να πηγαίνουμε όπως μας πάνε. Πρόσεξε. Κάποια θέλουν αλλαγές. Και κάποια τα δέχεσαι όπως είναι. Και τι χρειάζεται για να καταλάβουμε τη διαφορά? Άλλη μια λέξη που δεν είπα ακόμα. Μα εσείς είστε σοφοί. Η διάκριση. Η διάκριση. Θεέ μου, βοήθησε με να καταλάβω αυτό που μου φαίνεται δύσκολο τώρα. Τι θέλει? Να το πολεμήσω, να το αλλάξω ή να το καταπιώ και να το δεχτώ και να το χωνέψω? Εκεί θα σε φωτίσει ο Θεός. Ένα παράδειγμα. Όταν έχεις στο σπίτι σου έναν κατάκητο, εκεί θέλει να το δεχτείς. Άμα δεν αλλάζει, δεν το αλλάζουμε, το δεχόμαστε. Όταν ο μαθητής δεν πάει καλά στα μαθήματά του και όλα του πάνε στραβά, εκεί δεν θέλει να το δεχτεί, εκεί θέλει να διαβάσει, να γίνει καλύτερος. Όταν η σχέση σου δεν πάει καλά με τον άντρα σου, δεν θέλει να το καταπιείς, όχι, θέλει να μιλήσεις και να πεις, για κάτσε, είμαι ακόμα 60 χρονών. Όχι εγώ, εσείς είστε. Λοιπόν, θα ζήσω μέχρι 98, μέχρι 100. Τι θα γίνουν τα υπόλοιπα 30 χρόνια, δηλαδή θα συνεχίσουμε έτσι, ανάποδα, όλα στραβά προβλήματα? Εκεί θα μιλήσεις, θα συζητήσεις. Χριστιανός δεν είναι αυτός που απλώς καταπίνει και δέχεται μαρτύρια και δεν μιλάει, μόνο υπομονή και υπομονή. Τι θα πει υπομονή? Γιατί εκτός από την υπομονή υπάρχει αυτοκαταστροφή. Υπάρχουν γυναίκες που πάνε στο γιατρό και τους είπε ο γιατρός, από τα πολλά που αντέχεις και ανέχεσαι, αρρώστησες στο τέλος. Γιατί δεν τα αντέχεις με την καρδιά σου, υποφέρεις. Όταν υποφέρεις, δεν είναι αυτοθυσία, αλλά είναι αυτοκτονία. Και αυτοκτονία είναι μεγάλη αμαρτία. Εκεί να βάλεις όρια και να πεις, με συγχωρείς, σ' αγαπώ, αλλά δεν μπορώ να πεθάνω. Σ' αγαπώ, αλλά μου έχεις βγάλει τον καρκίνο. Και δεν μου τον έχεις βγάλει στη θεωρία, μου τον έχεις βγάλει στην πράξη. Ο γιατρός το είπε. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε λύση. Πώς θα κυλήσει η ζωή? Γι' αυτό σας λέω, κάποιες αναποδιές θέλουν αγώνα και κάποιες θέλουν υπομονή. Και έτσι συνεχίζεται η ζωή. Ξέρω πολλές γυναίκες που το έχουν περάσει αυτό, που αυτοκαταστρέφονται από την... Όλο συνέχεια τα καταπίνουν όλα μέσα τους, δεν μιλάνε, δεν αντιδρούνε, μέσα τους βράζουν και υποφέρουν και λιώνουν από τη στεναχώρια, κλαίνε το βράδυ κρυφά στο κρεβάτι τους, στα μαξιλάρια τους και μετά από καιρό κάτι παθαίνουν. Στο στομάχι έλκος, μαλλιά, ρητίδες, πόνοι κλπ. Και όλα ό,τι ακολουθεί. Αυτό δεν είναι καλό. Δεν είναι χριστιανικό δηλαδή να γίνεσαι μάρτυρας τέτοιου είδους σε μια οικογενειακή σχέση. Δεν ζούμε για να πάμε στην κόλαση από τώρα, ας πούμε. Γιατί να πας στην κόλαση? Ποτέ να μην πας. Μίλα με τον άνθρωπό σου. Βρείτε τα. Μάθετε να μιλάτε όμως και όμορφα. Μιλάτε όμορφα εσείς στο σπίτι σας? Δηλαδή λέτε με ωραία λόγια αυτά που θέλετε να πείτε? Ναι, έτσι και έτσι. Ωραία, σωστή απάντηση. Γιατί λέμε, ρε παιδί μου, ότι συζητάμε, αλλά πώς συζητάμε είναι το θέμα. Μπορεί να πεις, κλείσε το παράθυρο. Μπορεί να πεις, αγάπη μου, κλείνεις το παράθυρο? Μπορεί να πεις, κλείσε ρε παιδάκι με το παράθυρο, κουνήσου λίγο. Το ίδιο πράγμα να το πεις με 100 τρόπους, Και ξέρεις τι είναι ο κάθε τρόπος. Τον πονάει τον άλλον ή μπορεί να τον μαλακώσει τον άλλον. Αγάπη μου, δεν μπορώ αύριο να σου κάνω το παστίτσιο. Πόσο θα το ήθελα που το αξίζεις. Πειράζει να κάνω μια ομελέτα με πατάτες, δεν προλαβαίνω. Σ' αγαπώ πολύ, αλλά δεν προλαβαίνω. Ωραιότατα. Και ο άντρας λέει, ναι αγάπη μου, αλλά δεν πειράζει, θα φάμε ομελέτα με πατάτες. Άσε με χριστιανή που θες και παστίτσιο αύριο, σιγά τώρα. Ξέρεις τι θέλει το παστίτσιο, μια ώρα εγώ να κάνω την πεσαμέλ και αυτά, να πάνε να βρεις να κάνω. Και έρχεται η κυρία στην εξομολόγηση και λέει, Πάτερ, τσακωθήκαμε πάλι. Γιατί καλή μου? Δεν ξέρω, Πάτερ, τι τον πιάνει τον άντρα μου. Λέει, είναι κάπως νευριάζει. Τι του είπες εσύ? Τίποτα, Πάτερ. Του είπα, δεν μπορώ να κάνω παστίτσιο και νευρίασε. Πώς το είπες ότι δεν μπορεί να κάνεις παστίτσιο? Έτσι, του είπα, λέει, δεν μπορώ. Ψέματα. Έτσι το είπε, όπως είπα πριν. Με φωνές, με βρισχές και υποτίμηση.
Και έρχεται ο άντρας και μου λέει: Πάτερ, δεν μου είπε δεν μπορεί να κάνει παστίτσιο. Με έβριζε. Με έβριζε. Και μετά το σπίτι έγινε ανάστατο. Και όλα πήγαιναν στραβά στο σπίτι και έλεγε η κυρία που αισθανόταν μάρτυρας: έχω έναν άντρα, λέει, δύσκολο, που μου δυσκολεύει τη ζωή, είναι καταπιεστικός, είναι ενοχλητικός, όλα του φταίνε. Ναι, αλλά και εσύ δεν λες πως μιλάς. Μπαίνουμε στην εκκλησία, αλλά η εκκλησία, ξέρετε τι είναι? Είναι μια πολύ ωραία κρυψώνα, που αν θέλεις μπορεί να κρυφτείς και να κρύψεις πολλά ελαττώματά σου και πολλά πάθη σου. Το λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος αυτό. Περί καινοδοξίας. Μπορεί να κρύβεις, λέει, ύπουλα πάθη πίσω από ευγενικές συμπεριφορές. Και να δείχνεις άλλο στη βιτρίνα και από πίσω να κρύβεις κούτες, σκουπίδια και σαβούρες. Και απ' έξω, πώς το λέει, απ' έξω κούκλα, από μέσα εγώ είμαι αυτός, αλλά μπορεί να είναι και κανένας άλλος. Καταλάβατε? Γι' αυτό εμένα μη μου λες, εγώ πάω απλώς εκκλησία και απορώ που όλα μου πάνε ανάποδα. Γιατί θα σε ρωτήσω, τι θα πει πας εκκλησία? Τι θα πει πας εκκλησία? Κάνεις δουλειά? Εδώ κάνεις δουλειά? Όχι εδώ. Συζήτηση για όλο τον κόσμο και σχόλια και κατάκριση. Στην καρδιά σου κάνεις δουλειά. Να ταπεινωθείς, να αγαπήσεις, να συγχωρήσεις, να καταλάβεις τον άλλον, να καταλάβεις τον άλλον. Είναι κάτι άντρες, εντάξει, δεν κάνει να υποστηρίζω τους άντρες μόνο και οι γυναίκες είναι άγγελοι. Αλλά λέμε τώρα, είναι κάτι άντρες όμως που έρχονται και σου λένε δύο λέξεις και σε πιάνει δέος, ρε παιδί μου. Λέει, πάτερ, αυτή η γυναίκα, λέει, δεν με όλα της φταίνε, λέει, πάνω μου. Ό,τι κάνω, λέει, δεν της αρέσει. Δεν με καταλαβαίνει. Και μου είπε ένας μια φορά, περίπου 70 χρονών, θα πεθάνω, λέει, με αυτό το καημό. Δεν με κατάλαβε αυτή η γυναίκα, λέει. Δεν με κατάλαβε. Όλο με μάλωνε. Όλο με σκληρή. Και πείσμα. Το χριστιανικό πείσμα είναι πάρα πολύ χάρισμα των χριστιανών. Χάρισμα. Το έχετε αυτό το χάρισμα? Να πεισματώνετε. Δεν πρέπει όμως. Άμα είσαι κοντά στο Θεό πρέπει να γίνεσαι, όπως είπα πριν, ευέλικτος. Τι θα πει ευέλικτος? Μαλακός άνθρωπος. Ωραίος άνθρωπος. Ευπροσάρμοστος άνθρωπος. Καταλάβατε? Πώς μπλέκουν τώρα το ένα με το άλλο? Όταν όλους πάνε ανάποδα, όταν τίποτε δεν πάει ίσια στη ζωή. Όλα δένουν όμως. Όλα δένουν. Γιατί μου λέει ένας, πώς να πάει καλά, ρε πάτερ, η ζωή μου, όταν ζω με μια γυναίκα και έναν άντρα με σπίτι που δεν συνεννοούμαστε? Πώς να πάει καλά η ζωή μου? Ας είχα, λέει, ευτυχία στο σπίτι μου και όλα θα τα άντεχα. Και τη δουλειά θα άντεχα και τη φτώχεια θα άντεχα. Ας με περίμενε στο σπίτι μου, λέει, μια αγκαλιά και θα άντεχα. Ας μου έλεγε η γυναίκα μου μια γλυκιά κουβέντα και θα άντεχα. Εκεί θα έλεγα να τελειώσω τη δουλειά, να πάω σπίτι, να τη βρω, να μου πει κάποια κουβέντα, να πάρω δύναμη. Δεν το λέει όμως αυτό. Ειδικά το Σαββατοκύριακο που είναι τόσο δύσκολο, επειδή είμαστε μαζί στο σπίτι, εκεί είναι τα προβλήματα τα πολλά, γιατί είμαστε μαζί όλη τη μέρα. Και πώς περνάει η μέρα τώρα. Γι' αυτό τους στέλνετε και ψώνια. Όσο πιο αργά. Πήγαινε, πάρε και αυτό το βούτυρο, το άλλο, χωρίς αλάτι. Ξαναφύγε. Άλλη μια ώρα να λείπει. Γιατί μου λέει, δεν τον μπορώ στο σπίτι τόσες ώρες. Τι θα πούμε? Θα τσακωθούμε. Και μετά έρχονται αναποδιές και λέμε, τι οικογενειακή ζωή είναι αυτή? Πώς θα πάει η οικογένειά μας έτσι μπροστά? Λοιπόν, αξίζουμε μια όμορφη ζωή, και εσείς αξίζετε μια όμορφη ζωή. Αξίζετε όλα τα ανάποδα να τα κάνετε ίσια, αλλά αυτό είναι στο χέρι μας και στο βαθμό που βάζουμε τον Χριστό στην καρδιά μας. Γι' αυτό η προσευχή που κάνετε, αυτό να λέμε. Χριστέ μου, βοήθησέ με και εμένα να ισιώσω, όχι τους άλλους να τους βλέπω ευκαιρίες στη ζωή μου. Ευκαιρίες είναι οι άλλοι. Ο Άγιος Δωρόθεος το λέει συνέχεια αυτό. Οι άλλοι όλοι είναι ευκαιρίες να γίνω εγώ Άγιος. Κανείς δεν μου φταίει. Αν εγώ ήμουν μέσα μου καλός, όλα θα τα αντιμετώπιζα καλά. Κανείς δεν μου φταίει. Εγώ μου φταίω. Εντάξει. Εγώ έχω νεύρα και εσύ μου τα προκαλείς. Αν δεν είχα νεύρα δεν θα με πειράζεις. Ας έλεγες ότι ήθελες. Εγώ ενοχλούμαι. Και να λέω, Θεέ μου, τι κάνω τόσα χρόνια στην Εκκλησία? Βοήθησέ με. Γιατί κοινωνάω το σώμα και το αίμα σου, το Πανάγιο? Για να γίνω σαν και εσένα. Βοήθησέ με. Γιατί
πηγαίνω αγρυπνίες, λιτανίες, λειτουργίες, προσκυνάω τον Άγιο Δημήτριο. Γιατί τα κάνω όλα αυτά? Να μαλακώσει η ψυχή μου, να ισιώσει ο χαρακτήρας μου και να δεχτώ και όλους τους άλλους. Όχι να πάω να τους κάνω έτσι το δάχτυλο. Μην πάτε ποτέ να ισιώσετε κάποιον με το ζόρι. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν στο ζήτησε κανείς αυτό. Ο Χριστός είπε όποιος σου ζητάει να του δίνεις. Αν δεν σου ζητάει, μην του δίνεις. Με το ζόρι δεν δίνουμε κηρύγματα. Και στο σπίτι όταν πάμε δεν κάνουμε κήρυγμα στους άλλους μετά την εκκλησία. Φορτώνετε, μετά πάτε και τα λέτε σου. Λέτε, πάω να κάνω το δάσκαλο και να πω. Όχι, για τον εαυτό μας είναι αυτά. Έτσι. Ωραία μίλησε ο Πάτερ στην εκκλησία. Έπρεπε να τον ακούσεις, λέει, γιατί ήταν όλα για σένα αυτά που είπε, να τα άκουγες έπρεπε, λέει. Να διορθωνώσουν. Εσύ τι έκανες που τα άκουσες τόσα χρόνια? Έτσι δεν είναι? Συμφωνείτε? Κι εγώ συμφωνώ, αλλά δεν τα κάνω. Αυτή είναι η διαφορά. Λοιπόν, όλα στη ζωή θα πάνε ίσια, θα το δείτε. Όταν πάμε στον Παράδεισο, μετά από μερικά χρόνια, πάνω από 100, θα ζήσουμε, πρώτο ο Θεός, όταν πάμε στον Παράδεισο, θα βλέπουμε όλα τα στραβά αυτής της ζωής και θα λέμε ότι όλα αυτά τελικά σε καλό μας βγήκαν. Όλα τα στραβά. Να πω και ένα στραβό σχήμα. Ένα στραβό είναι αυτό, το οποίο ήταν το πιο τέλειο τελικά για τον Χριστό. Ο Σταυρός δεν ήταν καθόλου καλό για τον Χριστό. Ήταν το πιο παράξενο που μπορούσε να του συμβεί. Το πιο αντίθετο που θα περίμενε κανείς να συμβεί στο δίκαιο Θεό. Να σταυρωθεί. Πέρασε μια τόσο μεγάλη αδικία και όμως αυτή η αδικία οδήγησε στη δικαίωσή μας, στην Ανάστασή μας και στη σωτηρία μας. Όλα όσα περνάμε θα το δείτε και οι ανάποδοι άνθρωποι που είναι δίπλα μας θα το δείτε, αυτοί θα μας πάνε στον Παράδεισο. Οι δύσκολοι άνθρωποι, οι αναποδιές της ζωής. Ο ασκητής που πέθαινε φίλησε τα χέρια ενός μοναχού που του έκανε δύσκολη τη ζωή και του είπε ευχαριστώ, γιατί εσύ με πας στον Παράδεισο. Εσύ με έμαθες, λέει, την υπομονή, εσύ με έμαθες την ταπείνωση, εσύ με έμαθες την αγάπη, εσύ μου τα έμαθες όλα. Οι δύσκολοι άνθρωποι κάτι μας δίνουν. Τα ανάποδα περιστατικά κάτι μας δίνουν. Ο Θεός όμως πρέπει να μας φωτίσει αυτό, να το δούμε και να φύγει από μέσα μας αυτή η αντίδραση, το παράπονο, η κλάψα. Μην παραπονιέστε. Όλα είναι για καλό. Γι' αυτό οι πνευματικοί οι καλοί, οι γέροντες, οι Άγιοι κλπ. Δεν σε λυπούνται όταν τους μιλάς και παραπονιέσαι. Γιατί όταν το λυπάσαι τον άλλον, είναι σαν να του λες «κακομοίρη μου, κρίμα». Όχι τέτοια. Δεν είσαι κακομοίρης. Σε θέλω να αγωνιστείς. Αγωνίσου και όλα αυτά που περνάς τώρα θα σε δυναμώσουν και θα τα ξεπεράσεις. Όχι λύπηση, ούτε ήκτος. Θαυμασμός και πρόοδος. Αυτό είναι το μυστικό της ζωής. Μη λυπάστε τον εαυτό σας. Αφεθείτε στο θέλημα του Θεού. Προσευχηθείτε για τα παιδιά σας. Μην τα ζαλίζετε τα παιδιά σας όμως. Αφήστε τα ήσυχα. Τώρα που είστε εδώ, ξέρετε τι καλά που είναι. Τα αφήνετε ήσυχα. Είναι πολύ καλό αυτό. Δεν τα ζαλίζετε. Λέει η μανούλα μου πάει στην εκκλησία, γαληνεύει, ηρεμεί. Αυτό είναι μεγάλη βοήθεια για το σπίτι σας. Αφήστε τα ήσυχα. Πείτε τη γνώμη σας. Μην την επιβάλλετε. Παιδί μου, εγώ νομίζω να κάνεις αυτό. Η γνώμη μου είναι. Εσύ τι λες? Είσαι 18 και πάνω, πάρε τις αποφάσεις σου. Μα θα κάνει λάθος το παιδί. Ας κάνει και ένα λάθος. Εσείς δεν κάνατε λάθη? Θα κάνει και λάθη. Ας κάνει και λάθη. Δεν πειράζει. Μα δεν θέλω να παντρευτεί την τάδε. Έχω άλλα σχέδια εγώ. Όχι έτσι. Θα πεις τη γνώμη σου. Θα επισημάνεις τα προβλήματα που βλέπεις και θα αφήσεις το παιδί να κάνει τις επιλογές του. Και ας του βγουν τα προβλήματα με αναποδιές. Φαίνεται η ψυχή του το έχει ανάγκη. Άφησέ το παιδί. Ίσως πρέπει να παντρευτεί αυτή την οικογένεια, την κοπέλα, το αγόρι κλπ. Για να μάθει μέσα από αυτή τη σχέση κάποια πράγματα. Δεν μπορείς εσύ με το ζόρι να τα αλλάξεις. Δεν μπορείς με το ζόρι να επιβάλλεις στους άλλους τι θέλεις εσύ. Τη γνώμη σου να λες. Τη γνώμη σου να λες. Είναι δύσκολα αυτά. Αφού οι μισές γυναίκες παίρνουν τηλέφωνο να μας πούνε όλη την ιστορία που θα έρθει η κόρη. Πάτερ, έρχεται το απόγευμα εξομολόγηση. Μην πείτε ότι σας πήρα. Τον βλέπει ακόμα αυτό που σας είχα πει. Πέστε κάτι, μπλα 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 μπλα. Ναι.
Και θα γίνει το θαύμα της, λέω, μετά από όλα αυτά που λες. Δεν καταλαβαίνεις, λέω, ότι αυτό είναι η διπλωματία που κάνουμε τώρα. Και ότι ο Θεός δεν έχει διπλωματικό τρόπο. Ο Θεός έχει άγιο τρόπο. Άγιο πνεύμα. Όχι πονηριές τέτοιες. Άστα πράγματα. Άστα πράγματα. Και τα ανάποδα σε καλό θα βγουν. Εντάξει. Καλά τα είπε ο Πάτερ, λέω και πολύ καλά, γιατί δεν ήταν όλα σύμφωνα όπως τα έχω σκεφτεί εγώ. Που λέει μια κυρία, ναι, καλά τα λέτε, λέει, αλλά δεν έχετε εσείς δική σας οικογένεια και έχετε δίκιο. Και εγώ, αν είχα οικογένεια, θα τα ήθελα όλα όπως τα θέλω εγώ να γίνουν. Σίγουρα. Σίγουρα. Αλλά επειδή έχω δει πολλά περιστατικά ότι δεν οδηγεί σε ευτυχία η καταπίεση, αλλά πιο πολύ η ελευθερία, και ας έχει και ταλαιπωρίες κάνει στη ζωή του, και ας του πηγαίνουν και λίγο στραβά, γι' αυτό σας το λέω. Γι' αυτό σας το λέω. Ο Απόστολος Παύλος πέρασε τόσα. Όλοι οι Άγιοι πέρασαν τόσα. Και εσύ θα περάσεις. Και το παιδί σου θα περάσει. Δεν πειράζει. Θα πας 100 χρονών και θα λες, πω, τι γίνεται στη ζωή. Θυμάσαι τότε που ήμουν 40 τι έγινε. Θυμάσαι τα 25 τι έγινε. Όλα, πώς το λέει, τις αγαπώσει των Θεών. Τι λέει μετά? Πάντα συνεργεί εις αγαθών. Όποιος αγαπά το Θεό, λέει, όλα του βγαίνουν σε αγαθό. Στο τέλος του βγαίνουν σε καλό. Χάρηκα που σας είδα. Χάρηκα που ήσασταν τόσο ήσυχοι και τόσο καλοί. Είμαι σίγουρος ότι τώρα που θα πάτε... Περίμενε, μην κουνιέσαι. Κάτσε να σου πω και το τελευταίο. Οι γυναίκες στην εκκλησία είναι πρώτες. Ξέρουν, στρίβουν, πόρτες παραπόρτες, ξαφανιζόλ. Λέει. Ναι. Οι άντρες οι καημένοι δεν ξέρουν πότε θα μπουν, πού θα βγουν. Είναι πιο συναισθαλμένοι. Λέω τώρα που θα πάτε σπίτι σας και κάθε μέρα εδώ που ακούτε τόσο ωραία πράγματα, να τα δείχνετε στην οικογένειά σας, με τον τρόπο σας. Μην λέτε τίποτα. Δείξτε το. Αγαπήστε. Αγκαλιάστε το παιδί σας. Δείξτε καλοσύνη. Είναι μεγάλο κήρυγμα κι αυτό.